θα μας ταξιδέψει με τους χορούς του στο Δυτικό Πόντο και πιο συγκεκριμένα στην περιοχή του Απές και στην πόλη της Πάφρας. Δύο περιοχές μαρτυρικές από όπου κατάγονται οι κάτοικοι του χωριού των Σεβαστιανών. Θα ακολουθήσει μια σύντομη ιστορική αναφορά για τον Πόντο. Ο Πόντος είναι μια αστήρευτη πηγή πλούτου παραδόσεων, χωρών, τραγουδιών. Η επαρχία της παρούσα στην περιοχή του Πόντου αποτυπώθηκε στη μυθολογία με το μύθο της αργοναυτικής εκστρατείας. Φαίνεται λοιπόν μέσα από αυτόν ότι οι Έλληνες θαλασσοπόροι προσεγγίζουν τα παράλια του Ευξήνου Πόντου από τον 11ο αιώνα π.Χ. σε μια προσπάθεια αναζήτησης μεταλλευμάτων. Ωστόσο, η ιστορικά επιβεβαιωμένη εγκατάσταση των Ελλήνων στον Πόντο ανάγεται τον 8ο αιώνα π.Χ. Και παρά τις αντιξότητες στο διάβα των αιώνων, οι ελληνικοί πληθυσμοί κατάφεραν να επιβιώσουν σε ικανοποιητικό βαθμό. Ο κύριος όγκος του ποντιακού ελληνισμού κατοικούσε στα παράλια του Πόντου και στο νομό της Τραπεζούντας. Μία μεγάλη πόλη, κάπου 100 χιλιόμετρα νότια της Τραπεζούντας, ήταν η Αργυρούπολη, η οποία ήταν κέντρα της επαρχίας Χαλδίας. Είχε πληθυσμό 60.000 κατοίκους και οι πρώτοι κάτοικοι της εγκαταστάθηκαν εκεί, αμέσως μετά την άλωση της Τραπεζούντας. Η Αργυρούπολη, ή αλλιώς Κιμούς Χανές στα τουρκικά, ήταν πηγή πλούτου μεταλλευμάτων, εξού και ονομασία της πόλη του Αργύρου. Ο μεγαλύτερος αριθμός των κατοίκων της, καθώς και της γύρω περιοχής, εργάζονταν στα μεταλλεία. Ωστόσο, μετά το 1800, με την εξάλληψη των μεταλλευμάτων, έχουμε μία μετακίνηση πληθυσμού μεταλλορύχων από την Αργυρούπολη προς το Δυτικό Πόντο, αλλά και προς τον Ανατολικό, όπου υπήρχαν μεταλλεία. Η μετεγκατάσταση αυτή των ανθρώπων επέφερε αλλαγές στις συνήθειές τους, στις χορευτικές διαδικασίες, καθώς και στα μουσικά όργανα. Επίσης, πολύ σημαντικό είναι το γεγονός ότι έχασαν βιαίως το γλωσσικό τους ιδίωμα και αναγκάστηκαν να μιλούν και να τραγουδούν στην τουρκική. Το γεγονός αυτό, καθώς και η επαφή τους με άλλους πληθυσμούς, είτε Έλληνες είτε ξένους, επηρέασε και διαφοροποίησε τους παλαιούς χορούς, με αποτέλεσμα τη δημιουργία νέων χορών και τη χρήση νέων προς αυτούς μουσικών οργάνων. Παραδείγματος χάρη και μανές, βιολί, ούτη και άλλα. Όπως προανέφερα, θα σας παρουσιάσουμε χορούς Δυτικού Πόντου, πρώτα από την Πάφρα και έπειτα από την περιοχή του Απές. Η Πάφρα. Η Πάφρα είναι μια πόλη κτισμένη πάνω στην οδό Συνόβη Σαμψούντας, στη δεξιά όχθη του ποταμού Άλιος. Οι κάτοικοι της ήταν Τούρκοι, περίπου 7.000, Έλληνες 3.000, Αρμένοι 1.000 με 2.000. Εκτός από τους ντόπιους, υπήρχαν οικογένειες καταγόμενες από την Καπαδοκία, όπως και άλλες πόλεις του Πόντου. Η Πάφρα άνοικε στη Μητρόπολη Αμάσιας. Νότια του οικισμού βρίσκεται το βουνό Ντεπιέν Ντάγ, στα πυκνά δάση του οποίου διαδραματίστηκαν στα 1913 με 18 σκληρές μάχες των βαφραίων ανταρτών. Η περιοχή του Επεσίου αποτελούνται από 21 χωριά και άνοικε εκκλησιαστικά στην επαρχία Κολονίας και Νικοπόλεως και είχε υψόμετρο 1.300 με 1.500 μέτρα. Από τις 10.000 κατοίκους του Απές έφτασαν στην Ελλάδα το 1 τέταρτο, κάπου 2.500. Οι άλλοι πέθαναν κατά τη δεύτερη πορεία, διαμέσου Ανατολίας της Συρίας και του Λιβάνου, μέχρι να φτάσουν στη Βηρητό, από όπου τους παρέλαβαν τα πλοία. 2 χρόνια βασανιστικής πορείας κάτω από αντίξωες συνθήκες. Ταλέποροι και δυστυχισμένοι πόντοι, υπάρχουν άραγε πολλοί άνθρωποι που πόνεσαν όπως εσείς? Υπάρχουν άλλοι άνθρωποι που έκλαψαν όπως εσείς? Υπάρχουν άλλοι άνθρωποι που είδαν τα μάτια τους φρικιαστικές εικόνες όπως εσείς? Υπάρχουν άλλοι άνθρωποι που σωματικά και ψυχικά πόνεσαν τον ξεριζωμό τους από τα χώματα που γεννήθηκαν, από τις γεμάτες αναμνήσεις πατρίδες τους? Οι χοροί που θα χορέψει στο μεγάλο χορευτικό είναι Τέκα Ιτέ, Σαρίκους Παύρας, Τικ Διπλών Τικ Τρομαχτών, Τριάρι Τριπάτ, Κατοίκιο, Σερενίτσα, Τάμζερα Τριγώνα και Κασίλαμάζ. Σας ευχαριστώ.
τρομακτών. Για το ποτάμ θα σκίσω. Στυλών με το μαντιλόβος, στυλών με το μαντιλόβος, τα δάκρυα να σπογγίσω, τα δάκρυα να σπογγίσω. Πετάς και που θα πας, πετάς και που θα πας, που θα βολεύσαν ότο, που θα βολεύσαν ότο. Τρομακτών.
Σερενίτσα.
για βρει με τέμενα είσαι το μικρό νταρνί. Έλα για βρει με τέμενα είσαι το μικρό νταρνί. Πείσματα και τσαλομοβάνε φάστε μόνιψη. Πείσματα και τσαλομοβάνε φάστε μόνιψη. Χρόνια τώρα υπόφερω το πουλο που μ' αναμένω. Χρόνια τώρα υπόφερω το πουλο που μ' αναμένω. Πείσματα και τσαλομοβάν εφάιστε μόνιψη. Πείσματα και τσαλομοβάν εφάιστε μόνιψη.